σήμερα. Είμαστε ζωντανά, να σας πούμε. Είμαστε στον αέρα. Να είστε καλά και έλατε πιο κοντά να ζεσταθούμε γιατί κάνει και κρύο. Κάνει κρύο σήμερα. Τι κάνετε? Είστε αρχικά. Δόξα τω Θεώ, είμαι πάρα πολύ καλά από υγεία. Αυτό, τι άλλο, τίποτα. Αυτά που Κάνετε συμβαίνουν. μια ανάρτηση χθες και μας Ναι. ανησυχήσατε σχετικά με ό,τι συνέβη, Μην ανησυχείτε με τα για fake μένα. news, με το AI που χρησιμοποιήθηκε. Ναι. Αυτή η διαδικτυακή απάτη έχει γίνει καιρό ή τώρα το αντιληφθήκατε Το στείλανε εσείς? χθες, αλλά έχουν ξαναγίνει πάνω από 4-5 διαφημίσεις. Αυτή απλά άγγιξε σχεδόν την τελειότητα. Δηλαδή, το πόσο ακριβώς κουνούσα τα χείλη μου με αυτά που έλεγα ήταν συγκλονιστικό. Μόνο λίγο η φωνή μου δεν ήταν η ίδια. Όταν τελειοποιήσουν και αυτό, πιστεύω ότι πάρα πολλοί κόσμος θα την πατήσει από πολλούς αναγνωρίσιμους ανθρώπους που μπορεί να συμπαθεί με τη λογική. Αν πούμε ότι κάποιοι μπορεί να με συμπαθούν, να πούνε το λέει ο Γρηγόρης, το λέει ο Κώστας, το λέει ο Γιάννης, ο Γιώργος, ο Μπάμπης. Άρα να το κάνουμε αυτό που λέει. Διότι ουσιαστικά τους προτρέπουν, όπως είχαν κάνει με τα bitcoin, να μπουν σε μια διαδικασία, να πάρουν πράγματα, να αγοράσουν, να ξοδέψουν λεφτά. Και επειδή έβαλα το φίλο του Τάσο τον Ντούγκα να πάρει τηλέφωνο στην ασφάλεια Αττικής, είπαν ότι καλά έκανε ο κύριος Ανάτογλου και έκανε όλη αυτή τη διαδικασία. Γιατί πάρα πολλοί μπαίνουν στη διαδικασία και κάνουν αυτό. Έχω λάβει και στο. Εξαπατούνται. Έχω λάβει στο παρελθόν μηνύματα που είπαν ότι Γρηγόρη το κάναμε αυτό που είπες και περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει. Και ήρθα σε τέτοια δύσκολη θέση. Τι να του πω αφού δεν ήμουν εγώ? Τι να του πω? Γρηγόρη, όταν θα έρθει και θα βρεθεί ο άνθρωπος που έχει δημιουργήσει αυτό. Δεν πάμε στο φεγγάρι και δεν μπορούν να βρεθούν αυτό το πράγμα. Από τη δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος θα βρεθεί. Καταρχάς έχουμε μια καταπληκτική δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος. Ακριβώς, Το ξέρω αυτό. και το λέω. Αλλά αυτά από ό,τι φαίνεται συμβαίνουν μέσω, μου είπανε, Σιγκαπούρης, Ταϊλάνδης. Περνάνε από κάτι τρελά πράγματα. Μακάρι να βρεθούν. Δυστυχώς εγώ είμαι πάρα πολύ υπέρ της ελευθερίας του διαδικτύου. Αλλά ένα μέτρο πια. Ένα μέτρο γιατί από τα πιο απλά πράγματα που βρίζουν νεκρούς ανθρώπους και σπηλώνουν εδώ οι βάρβαροι πριν πολλά χρόνια, όταν κάποιος πέθανε, το σεβόντουσαν και σταματούσαν μέχρι και τον πόλεμο. Και για να θαυτεί και για να τον τιμήσουν. Και το 2026, αντί να πηγαίνουν μπροστά μετά από 2.500-3.000 χρόνια που πέρασαν οι βάρβαροι, είμαστε πιο βάρβαροι από τους βάρβαρους και βρίζουν από κάτω πεθαμένους ανθρώπους. Αν δεν μπει μια τάξη στο διαδίκτυο, αυτό θα είναι ένα σύχαμα και μισό, και από εκεί που έχει μια γοητεία και μια ομορφιά και μια πλάκα, αλλά και μια αίσθηση ελευθερίας, και θα καταντήσει ένα πράγμα γελίο, άσχημο, όπως και πάρα πολλοί κόσμοι βλέπω ότι αποχωρεί σιγά σιγά από το διαδίκτυο. Όσο και να λέμε ότι οι νέοι θέλουν να το δοκιμάσουν, υπάρχει και άλλη μια τέτοια ποσότητα ανθρώπων που πλέον δεν θέλουν να έχουν διαδίκτυο. Αν το ίδιο το διαδίκτυο δεν προστατεύσει αυτό που έχει συμβεί, τότε λυπάμαι για τη συνέχεια. Πλέον δεν είναι τρομακτικό όλο αυτό που γίνεται με το AI. Σας αγχώνει? Είναι πάρα πολύ τρομακτικό. Το πρώτο που είχαμε κάνει και στο ραδιόφωνο εδώ είναι ότι το πρώτο πείραμα το έκανε ο Γιώργος Σολιανός. Μας έστειλε ένα ηχητικό μήνυμα που του το είχε στείλει ο αρχισυντάκτης του στο Survivor, που ήταν η φωνή του Γιώργου Τολιανού ακριβώς, που έβριζε τον αρχισυντάκτη. Και έλεγε: εγώ αυτόν δεν τον θέλω. Δεν είναι καλός, να τον διώξουμε. Παίρνει πάρα πολλά λεφτά και δεν ταξίζει. Και του τόσο τον αρχισυντάκτη. Με αποτέλεσμα ο Γιώργος Σολιανός να μιλάει για περίπου 1,5 ώρα επίτηδες με τον αρχισυντάκτη και να του λέει: δεν τα είπα εγώ. Δεν τα είπα εγώ. Σου δίνω το λόγο, μου λέει: δεν τα είπα εγώ. Ο αρχισυντάκτης να τον κάνει πλάκα και να του λέει ότι μα είναι η φωνή σου. Δεν τα είπα εγώ είναι η φωνή σου, δεν τα είπα εγώ είναι η φωνή σου, και στο τέλος είπα να τους κάνουμε πλάκα. Αν αυτά συμβαίνουν το 2025-2026, μπορείτε να φανταστείτε τι θα γίνει σε 5-10 χρόνια. Δηλαδή, και μπορεί και σε λιγότερο. Δηλαδή, όταν θα πάρουν τηλέφωνο τους ηλικιωμένους ανθρώπους και θα ακούν τη φωνή του γιού τους, θα ακούν τη φωνή της κόρης τους, να τους λέει: μαμά, θα περάσει η φίλη μου η Μαρία, δώστε 2.000 γιατί της τα χρωστάω. Και αυτή η γυναίκα τι? Κάτι που σκεφτήκαμε μέσα από το ραδιόφωνο και το λέμε, να βρίσκεται κωδικούς. Και μην γελάτε για αυτό που σας λέω, γιατί κάποιοι μπορεί να περάσουν και για γραφικό. Να λένε κάθε μέρα ή κάθε εβδομάδα έναν κωδικό. Ακόμα και όταν παίρνει τη μητέρα στον πατέρα σου. Να λέτε, ας πούμε, ότι αυτή την ημέρα θα λέμε τον κωδικό 7. Και έτσι να ξεκινάτε και να λέτε: ναι, έλα, μαμά, αν πάντα εννοώ ότι ζητάνε κάτι. Ότι κάτι ζητάνε, έτσι, αν ζητήσουν λεφτά ή οτιδήποτε άλλο. Παιδί μου, ποιος είναι ο κωδικός μας για σήμερα, και να ξέχουν ένα κωδικό, να ξέρουν ότι είναι 7. Αυτά μπορεί να ακούγονται λίγο τρελά, αλλά δυστυχώς αυτό που συμβαίνει είναι παρανοϊκό, παιδιά. Ο κόσμος, πάλι διάβασα σήμερα ένα νέο, πήραν 35.000 ευρώ από έναν ηλικιωμένο στην Κοζάνη, πάλι το κλέψανε. Και λέω: τόση αλητεία, δεν τρέπεστε, βρε αλήτες, πάτε και παίρνετε τα λεφτά των ηλικιωμένων. Λίγο τσίπα δεν έχετε όλοι εσείς που τα παίρνετε, μακάρι. Δηλαδή, δεν θέλω να πω χειρότερα πράγματα. Η ξεφτύλα στο μεγαλείο, πιτσιρικάδες και νέοι άνθρωποι να κλέβετε ηλικιωμένους, και άνθρωποι που μαζέψαν τα λεφτά τους για 4-5 χρόνια ήδη εδώ. Όλη αυτή η ιστορία είναι μια ιστορία πονεμένη, έτσι όπως ζουν και τα πράγματα έτσι όπως έχουν γίνει. Και πάνε αυτοί οι άνθρωποι να ζήσουν τα τελευταία χρόνια της ζωής τους και πάτε και τα παίρνετε 5 και 10 χιλιάρικα που τι θα τα κάνετε, ούτε να τα δικαιολογήσετε μπορείτε, και θα πάτε να τα παίξετε και να τα τζογάρετε, γιατί δεν υπάρχει και τίποτα άλλο να τα κάνετε, και να τα φάτε. Και οι άνθρωποι αυτοί θα πεθάνουν στην πείνα και δεν θα έχουν να πάρουν έστω να φάνε, γιατί εσείς κάνετε
κάνετε δεν μπορείτε να πάτε να δουλέψετε για να πάτε να κλέψετε. Γιατί ακόμη και αν πούμε ότι υπάρχει κάποιος με την έννοια ότι επιθυμεί να κλέψει, αν έχει τουλάχιστον το ελάχιστο, έχει και ένα σεβασμό πάνω σε αυτό. Δηλαδή, δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε, ενώ δεν συνάδουν τα δύο, κλεψιά και σεβασμός, αλλά πάνω και στο θέμα του ότι θα πάω να κάνω κάτι, να πάρω γιατί μπορεί και εγώ να είμαι σε μια δύσκολη θέση, τουλάχιστον δεν μπορώ να πάω να τα πάρω από ένα ηλικιωμένο άνθρωπο, να μην τα πάρω από κανέναν, αλλά καταλαβαίνετε το εννοώ. Υπάρχει και κάτι. Να σε ρωτήσω κάτι. Καταρχάς, θέλω να την ευχαριστήσω πάρα πολύ, γιατί σύντομα θα δει αυτό που συνέβη με την κυρία Μαρία. Θα δει πόσο πολύ κάναμε χαρούμενη την κυρία Μαρία. Καταλάβατε πια λέω, την ηθοποιώ και την ευχαριστώ πολύ τη Φέη για αυτό που έζησα μέσα από την εμπειρία. Αν μπορείτε να μου ξανακάνετε την ερώτηση, γιατί δεν άκουσα, συγγνώμη. Είμαστε όλοι συνδεδεμένοι, όλα τα κανάλια συνδεδεμένα, ναι. Για να καταλάβει και ο κόσμος, το βιντεάκι αυτό ήταν για χρήματα, ζητούσαν χρήματα με βάση τη φωνή σας. Ναι, μπήκε σε μια τέτοια διαδικασία. Κοιτάξτε, εγώ τώρα δεν το ανέλησα και πάρα πολύ. Με το που μου είπαν τα παιδιά ότι εδώ είναι ένα επικίνδυνο βίντεο και είδα ότι εγώ πήραν ένα βίντεο από μια παλιά διαφήμιση που έκανε στο Instagram που φορούσα κοστούμι μπλε και μια κόκκινη γραβάτα και βάλανε πάνω τα χείλη μου να λένε άλλα πράγματα. Το θεώρησα ότι αυτό έτσι κι αλλιώς είναι παράνομο και είναι κάτι που δεν είναι σωστό να γίνεται. Οπότε δεν πήγε στη διαδικασία. Δημήτρη, να ρωτήσουμε και εμείς τον Γρηγόρη. Από τα προηγούμενα βίντεο που έχουν βάλει και ζητούσαν να πάρουν ο κόσμος να πληρώσει για να πάρει κάποια υποτιθέμενα κεφάλαια ή οτιδήποτε άλλο. Οπότε με το που βλέπω κάτι τέτοιο αμέσως το πετάω στο διαδίκτυο να προσέξει ο κόσμος. Ναι. Το πρόσωπο που σου έστειλε το μήνυμα ήταν γνωστός πρόσωπο. Επειδή στο παρελθόν είπες ότι ήταν 4 φορές η διαδικτυακή απάτη. Υπάρχουν άνθρωποι που σε έχουν πάρει τηλέφωνο, που έχουν εξαπατηθεί, ότι έδωσαν χρήματα για σένα. Ναι, βεβαίως. Μου είπαν ότι πήραν αυτά που τους πρότεινα. Πήρανε και περιμένουν να τους βγει. Και όταν τους έστειλα μήνυμα ότι δεν είμαι εγώ στο βίντεο, δεν μου απάντησαν. Δηλαδή δεν ξέρω κιόλας αν τους στεναχώρησα ή όχι, αλλά δεν τους απάντησα καθόλου.